Γεια σας γήινοι, Νίκος εδώ και αυτό είναι το Play That Shit. Ευχαριστώ που ήρθες στο κανάλι μου. Σιγουρέψου ότι έκανες subscribe. Αν αναρωτιέσαι γιατί να κάνεις subscribe σε αυτό το κανάλι, διότι σε αυτό το κανάλι θα δεις πολύ ωραία gameplay videos που ελπίζω να σ' αρέσουν. Θα δεις διάφορα tips για φωτογραφία και βίντεο και θα δεις και PC builds και διάφορα άλλα hardware φάση για PC και software. Ευχαριστώ πολύ που ήρθες στο κανάλι μου και το είδες όπως και είπα και πριν. Κάνε like στο Facebook, follow στο Twitter, subscribe στο YouTube, βάλτε στο αγαπημένο σου άμα θες. Τα λέμε. Γεια σας.